Άλεξη, λίγο. Να δω λίγο την ύφη μας, παιδιά. Πω, μια κούκλα. Μπράβο, άστο. Ωραία. Βγείτε λίγο, μπαμπά, βγείτε εσείς από τα μάτια. Θα τα αφήνουμε εδώ δηλαδή. Ένα λεπτάκι, εσείς θα ανοίξετε. Ελάτε λίγο από εδώ. Μείνε λίγο, ένα λεπτό, να κάνω μια ανταλλαγή. Έλα λίγο εδώ, μπορεί να σήκωσε λίγο το παράθυρο. Εκεί και μείνετε, ελάτε κοντά, μείνετε. Θέλω λίγο, περίμενα να το πάρει το λίγο. Μείνετε, ελάτε. Θέλω λίγο. Μείνετε λίγο, παιδιά, μείνετε. Κοιτάξτε τους. Λύστο λίγο. Έλα λίγο, μπαμπά. Κάνε μου λίγο στην άκρη. Άσε, κοιτάξτε τον μπαμπά. Μπράβο, Κοίτα μου λίγο τον Άγγελο, ας πούμε ότι είναι Άγγελος εκεί πέρα, κοιτάξτε τον λίγο. Κοίτα λίγο τον Άγγελο, είναι μέσα λίγο. Κοίταξε τον. Χαιρέτησε τον Άγγελο. Γεια σου, Άγγελε. Κοίτα και λίγο εμένα. Μπράβο, ρε Βάσο. Σούπερ η Βάσο. Λέγε. Βγαίνω. Όχι. Έλα, μπαμπά.